Καλημέρα. Εδώ βλέπουμε έναν πίνακα κατοικίας. Νούμερο 3 παροχή, γενικός διακόπτης, γενικές ασφάλειες, ασφάλειες για τις ενδεικτικές λιχνίες, SPD αντικεραυνικό της RACAP, μπλοκ διανομής για τα κυκλώματά μας και άλλα μπλοκ διανομής, γιατί είναι αρκετά τα κυκλώματα. Το σπίτι είναι γύρω στα 285 τετραγωνικά. Όλα τα κυκλώματα είναι σε RCBO, όπως θα δούμε, ενός στοιχείου και κάποια τριφασικά κυκλώματα. Εδώ έχουμε τον εξωτερικό φωτισμό. Ο εξωτερικός φωτισμός είναι χωρισμένος σε 3 RCBO, 3 ρελέ διαρροής δηλαδή. Το RCBO, να υπενθυμίσω, RCBO είναι αυτόματη ασφάλεια και ρελέ διαρροής μαζί ταυτόχρονα. Οπότε αν έχουμε κάποιο πρόβλημα στην εγκατάσταση θα πέσει το συγκεκριμένο. Δηλαδή μας χαλάει μία πρίζα στην κουζίνα, μία συσκευή έχει διαρροή. Θα πέσει μόνο η συγκεκριμένη πρίζα και όχι όλο το σπίτι. Δηλαδή είναι σαν να έχουμε, αυτή τη στιγμή έχουμε 80 ρελέ διαρροής εδώ στο σπίτι αυτό και αφορούν μόνο το ισόγειο. Στο πατάρι έχουμε άλλον υποπίνακα στον πρώτο όροφο, ο οποίος είναι ο υποπίνακας ορόφου. Αυτός αφορά μόνο το ισόγειο και τους εξωτερικούς χώρους. Η εγκατάσταση που έχει γίνει είναι προβλεπόμενη και για κλασικό αυτοματισμό, όπως θα δούμε εδώ με πολυπολικά καλώδια αριθμημένα, σημαδεμένα όλα, και αν θέλει στο μέλλον μπορεί να κάνει KNX όλη την εγκατάσταση. Θα μου πείτε πώς γίνεται αυτό. Γίνεται διότι σε όλους τους διακόπτες, ας πούμε εδώ είναι περασμένο το KNX καλώδιο. Οπότε οποιαδήποτε στιγμή ο πελάτης θελήσει μπορεί να μετατρέψει σε KNX την εγκατάσταση. Εδώ είναι κάποιες ταπούλες που λείπουν. Παντού υπάρχει KNX καλώδιο σε κάθε ομάδα διακοπτών. Αυτά είναι μπουτόν, γιατί έχουμε δουλέψει με ένα σύστημα της Master όλο το φωτισμό του σπιτιού, τα οποία είναι αυτά τα μοντουλάκια εδώ που βλέπετε, τα Master, αυτά εδώ, τα οποία τα χειριζόμαστε είτε από εφαρμογή, από το κινητό μας, είτε από την οθόνη που είδατε στην είσοδο, που είναι αυτή εδώ, είτε από την εφαρμογή, είτε από την οθόνη, είτε τοπικά από τα μπουτόν που έχουμε τοποθετήσει σε όλα τα δωμάτια. Πρόβλεψη για όλα τα πάντα είναι χωρισμένα με RCBO, ρελέ διαρροής και ασφάλεια δηλαδή μαζί. Είναι μια πάρα πολύ ακριβή εγκατάσταση. Εδώ είναι τα κυκλώματα του εξωτερικού φωτισμού. Όπως θα δείτε, εδώ έχουμε 3 ρελέ διαρροής. Είναι χωρισμένος ο κήπος, δηλαδή ο περιβάλλον χώρος, σε 3 ομάδες κυκλωμάτων. Η κάθε ομάδα έχει 6 με 7 κυκλώματα, όπως θα δείτε εδώ. Δηλαδή φώτα πάνω, φώτα κήπους, φώτα μάντρες, φώτα τείχους ψηλά, φώτα τείχους χαμηλά, διάφορα. Αυτά όλα τα διακοπτάκια εδώ είναι δύο επαφών, δηλαδή κόβουν και φάση και ουδέτερο. Οπότε αν πέσει το ρελεδάκι αυτό το ρελεδάκι,
Αυτή τη στιγμή δεν έχει ρεύμα διότι δεν έχει οπλίσει ο χρονοδιακόπτης το ρελέ ισχύως εδώ. Αλλά αν πέσει το ρελέ διαρροής σε μία ομάδα φωτισμού εξωτερική, για να μην βάλουμε άλλα 30 RCBO, ήδη έχουμε 70 κάτι σε όλο το ισόγειο, θα το κάναμε 100 συν. Για να μην βάλουμε λοιπόν άλλα 30 RCBO, χωρίσαμε σε τρεις ομάδες όλο τον εξωτερικό φωτισμό. Αν κάποιος παρουσιάσει πρόβλημα, απομονώνει το πρόβλημα με το συγκεκριμένο διακοπτάκι. Οπότε σηκώνει το ρελέ και έχουν τα πάντα ρεύμα εκτός από το συγκεκριμένο κύκλωμα. Αυτά είπαμε είναι τα μοντουλάκια εδώ της Master, τα οποία είναι ή on-off είτε dimming, δηλαδή είτε ντυμάρουν κάποια φωτιστικά είτε απλώς ανοιγοκλίνουμε κάποιες ομάδες φωτιστικών. Επίσης υπάρχουν παρόμοια της Master στις ψευδοροφές, και όσο αφορά τις λεντοτενίες, τις ντυμαριζόμενες που είναι κρυφοί φωτισμοί, υπάρχουν στις οροφές με θηρίδες επισκεπτόμενες. Μπορούμε να επισκεπτόμαστε την οροφή δηλαδή και να προγραμματίζουμε αυτά τα μαστεράκια. Αυτά λοιπόν όσο αφορά τον πίνακα εδώ. Υπάρχει μία πρόβλεψη έξω για παροχή στα ρολόγια της ΔΕΗ κοντά, μία έξτρα. Υπάρχουν κάποιες τριφασικές αναμονές έξω στον περιβάλλοντα χώρο, στα οποία είτε θα τοποθετηθεί κάποιος υποπίνακας, είτε θα αλλάχτούν και αυτά με τριφασικά τέτοια, αν είναι κάποιο κύκλωμα τελικά. Εδώ έχουμε αναχωρήσεις γενικές, όπως ο πίνακας αντλειών. Εδώ είναι για τον πίνακα ορόφου που σας είπαμε. Εδώ είναι ο ανελκυστήρας και εδώ είναι ένας φορτιστής ηλεκτρικών οχημάτων. Και εδώ έχουμε και την κλιματιστική μονάδα, την εξωτερική. Όλα RCBO, τα πάντα μαζεμένα, ωραία, περιποιημένα. Ο άνθρωπος επέλεξε να κάνει μία εγκατάσταση super.